Fans εδώ και σήμερα θα παίξουμε Free Fire Max. Και σήμερα έγινε κάτι πολύ τρομακτικό. Όχι τρομακτικό, κάτι πολύ κακό. Ένας YouTuber είχε πει πως τα κορίτσια στο Free Fire είναι άχρηστα. Γι' αυτό εγώ σαν καλός άνθρωπος και υποστηρίζω πως δεν έχει σημασία το φίλο. Θα ντυθώ σήμερα κορίτσι στο Free Fire και θα απόδειξω πως τα κορίτσια μπορούν να παίξουν καλά Free Fire. Οπότε πάμε Lone Wolf 1v1. Ελπίζω να μπούμε αγόρι για να το αποδείξω κιόλας. Πριν είχα πει ένα μάτσι και είχα μπει με ένα αγόρι και τον είχα ξεσκίσει. Θα μου πείτε γιατί σπαμάρω τα όπλα για να έχω πιο πολλές σφαίρες. Αλλά οκ. Όχι ρε. Και αυτός αγόρι είναι. Μπαρά παλαμάκια. Έχω πάρα πολλούς χώρους γιατί τελευταία στο Free Fire το account μου έχει γίνει πάρα πολύ καλό. Εδώ μεταξύ θα μου πείτε παλιά δεν έπεσε από το Free Fire και τώρα πέσε από το Free Fire Max. Πέρασα το λογαριασμό μου στο Free Fire Max επειδή λένε πως έχει καλύτερα γραφικά και όντως έχει καλύτερα γραφικά, αλλά και που έχει καλύτερα γραφικά δεν κολλάει. Τώρα πρέπει να αποδείξουμε και πως τα κορίτσια μπορούν να παίξουν καλό Free Fire. Μέσα τον τοίχο με βάρεσε, καλά μου με φάει κιόλας, ρίχνω και ένα support. Α, καλά, report, τι support, report. Shot, yes. Ok, πάρω το report σου γιατί το έχω και σε βίντεο που ήμουν πίσω από το τοίχο και έφαγα damage, τέλος πάντων. Παιδιά, το είδατε όλοι. Τι όπλα παίρνει, χαζός ρε φίλε. Εν τω μεταξύ σε αρέσει το κοριτσιστικό skin που έφτιαξα. Το ίντερνετ μου μέσα ρε. Το ίντερνετ μου μέσα κόλλησε γαμό. Το είχε βρει μπροστά του και ήμουνα δεξιά του και με πετύχαινε. Τι εννοεί? Μπρο, θα το ξαναδώ στο βίντεο που τραβούσα ρε, δεν είμαι τρελός. Καλά, αφού είναι και cheater, τώρα του πω εγώ. Εν τω μεταξύ, πολλά αγόρια υποστηρίζουν πως τα κορίτσια στο Free Fire είναι άχρηστα. Εγώ λέω πως ό,τι φίλο και να είσαι δεν έχει σημασία. Πού? Please. Αλλά και δεν γίνεται αυτό. Μπρος ρε που βρίζω, αλλά το πετυχαίνω 7 φορές και δεν πεθαίνει. Ναι, το φεύ τα έχει παίξει λίγο τις τελευταίες μέρες, μπρο.
το βρήκε το εικόνα, μαλάκες. Τέλος πάντων δεν πειράζει, χάσαμε, αλλά εντάξει. Ήταν καλός παίκτης. Anyway. Τουλάχιστον πιστεύω για πρώτο μάτς. Κοιτάξτε, φταίει πως έχω και χαρακτήρα κορίτσι, γιατί όχι. Κάνει... υπάρχουν διαφορετικές κινήσεις όταν έχεις κορίτσι. Δηλαδή το κορίτσι σκύβει πιο χαμηλά και το σκόπ είναι λίγο πιο χαμηλά από εκεί που θέλεις. Δηλαδή το αγόρι είναι πιο ψηλό και έχει πιο ψηλά το σκόπ του παιχνίδι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αλλά ναι. Δηλαδή έχω χάσει πολλά headshot. Εξαιτίας επειδή έχω κορίτσι για χαρακτήρα, αλλά δεν πειράζει. Έχω συνηθίσει. What, το μπρο βγήκε. Ρε μπρο, τώρα πήρα win χωρίς να θέλω. Death run. Τι death run, πρέπει να γράψει it. Να, it, ωραία. Τι, it. What the fuck. Θέλετε να πω 2v2 για να έχω και ένα συνεργό. Θα πω με 2v2 και άμα ο συμπαίκτης μου είναι κορίτσι, μπρο, θα γελάω 5 μέρες. Και θα παίξουμε ωραία μπαλίτσα εμείς. Please είναι κορίτσι. Όχι, είναι ένας ξεβράκωτο. Μπρο, πάνε εντί σου. Μπρο, αυτό το skin το έχω εδώ και 5 χρόνια. Αυτό που φοράει. Εν τω μεταξύ, σας αρέσει το skin μου. Αν μας βλέπουν κορίτσια, βαθμολογήστε το skin που έφτιαξα. Αν μας βλέπουν κορίτσια. Κορίτσι αντίπαλος. Καλά, αυτή δεν τη σκοτώνω, δεν τη σκοτώνω. Όχι ρε φίλε, τελικά πρέπει να τη φάω. Με πρόδωσε το κορίτσι. Ωραίος. Καλός. Γενικά έχω παρατήσει λίγο το FF. Το έχω παρατήσει λίγο. Δηλαδή πριν, ξέρω εγώ, 4 μέρες έκανα ακραία hits. Ωραίος. Πολύ καλός. Μπρο, θα πάμε στο lobby και θα του βαρέσω παλαμάκι. Κοίτα. Να του βαρέω παλαμάκι. Κοιτάξτε τι headshot το έσκασε. Οκ, μέσα από το τείχο, αλλά δεν πειράζει, είναι κορίτσι. Μπρο, είδατε τι headshot άρα έσκασα. Ελπίζω να γράφει. Ναι, έγραφε, ωραία. Μπρο, τι headshot άρα έσκασα. Το συμπέκτη μου δεν κάνω friend. Ο Ιώνας. Όλος είναι low. Πάμε μάγκες, το έχουμε ρε. Κοιτάξτε τι σκηνάρα έχω σε αυτό στο μινιούζι. Όπα ρε. Πολύ καλός. Ωραία παραμάτια. Διαλέγω κάτι που μπορώ να κάνω χέντες. Το με κάνω και friend, επειδή είναι πολύ καλός. Που να ξέρει πως είμαι αγόρι.
Πέσαμε ρε. Δουλειά. Ελπίζω να με δέχτηκε για friend. Μακάρι να... αν με δέχτηκε για friend, θα μπαίνω μαζί του. Με δέχτηκε. Δεν ξέρω. Μάλλον μπορεί και να μου το έχει δει καν. Πόσο έστειλα για friend. Ωραία. Άμα μας απαντήσει μετά, παιδιά, θα μπούμε μαζί του. Τώρα μάλλον θα πρέπει να πάει εδώ και να πατήσει check σε αυτό που θα το έχει έρθει για που το έχω στείλει. Ωραία. Άμα στο επόμενο match όταν πάμε lobby δεν μας έχει απαντήσει, σημαίνει πως δεν θέλει να γίνει friend ή πως δεν το έχει δει απλά. Πάλι με αγόρισε φίλο. Λοιπόν, πάρε εδώ παλαμάκια. Ελπίζω να είσαι καλός. Βασικά δεν είσαι καλός. Οκ, εγώ μιλάω που έφαγα τη flash bomb μέσα στα μούτρα και δεν έκανα τίποτα. What the fuck? Μας βλέπει κάποιος. What? Still on cooldown. Bro. Μπρο να δουλεύεις τώρα. Μπρο απλά κάτσε σε μια γωνίτσα. Μπρο δεν πειράζει, μπορεί να κάνεις headshot κάποιον. Τέλος πάντων και να πάρουμε τουλάχιστον ένα kill. Ο φίλος μας που μας έβλεπε πριν, που ήμασταν φίλοι πριν, μας δέχτηκε απλά τώρα επειδή δεν μπήκα μαζί του μας βλέπει. Μπρο δεν παίζει. Μπρο ξύτ. Μπρο ξύτ στο lobby μπρο. Μπρο, πώς θα το γυρίσω μόνος μου ρε. Για πείτε μου. Ωραία. Lone Wolf. Του Δάνο, αν θέλει να μπει μαζί μου. Yes. Δεν το έχω φορτώσει καν το skin του. Τι θα δω skin του. Α, ωραία. Πάμε. Μάγκες, βρήκα και φίλο και νομίζω πως είμαι κορίτσι. Τέλεια. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Νούσα, ναι, πάμε στον game να παίξουμε. Ναι, μπρο, σίγουρα το πήρε κατά τύχη αυτό το headshot γιατί σπαμάρουν. Οπότε φαίνεται πως είναι μείωση, έχω σπαμάρουν. Σπάμαραν και στο φίλο μου και το σκότωσαν. Μπρο, αυτό σηκώνει full tryhard από εμένα. Μπρο, τώρα έπαιζα χαλαρά, αλλά άμα θέλετε να παίξω tryhard, ok. Για κάποιο λόγο δεν στρίψει η οθόνη. Κάτσε εδώ από πίσω μας έσπασε. Μάλα. Δεν είχα σφαίρα. Ρε, του είχα λοκάρει το κεφάλι και δεν είχα σφαίρα. Ωραία. Του κόστος του φίλου μου. Χιλάρε, χιλάρε. Μπράβο. Έχει τη δύναμη του λέω. Για να χιλάρει. Τρέκα, τρέκα. Хорошо. Πήγαινε, πήγαινε. Μπράβο. Άμα το δει πιστεύω το έχει το headshot. Πάρ' το! Ναι ρε, μπρο. Την επόμενη φορά που θα μας σώσει το πόντο του δίνω και... Άμα λοιπόν, μάγκες τώρα το έχουμε. Πρέπει και εμείς λίγο να κοβαλήσουμε.
Πάρ' το headshot σου. Πάρ' το. Όμως την εκεί μόνος μου κορίτσι. Ωραία. Όχι ρε. Ένα σπάμας μπρο. Τους σκάσα από το 1 μέτρο απόσταση με σνάιπερ και μου βγάλε shotgun εδώ. Όχι ρε φίλε, γιατί δεν τον είδες ρε γάμο. Όχι ρε γάμο. Τι σχέση έχει τώρα το ζώο, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε το έχουμε. Follow me. Okay. Roger. Μπράβο, αδεγιάρα. Need equipment. Δεν έχω. Πρώτα, πόσο headshot του σκάσα. Το βάλεις εκεί που δεν θα έπρεπε. Μπράβο, είμαι το μόνο κορίτσι και έχω κάνει παραπάνω πράγματα από το φίλο μου. Αν και δεν είμαι κορίτσι. Για την αγγλία είμαι γόρη, αλλά είναι το σκήνο. Γιατί αυτή νομίζω πως είμαι αγόρι τώρα. Κορίτσι. Πήγαινε μόνο να πάω κάτω. Ωραίος. Πάρε τώρα. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Είμαστε πολύ καλό ντου, εγώ με το φίλο μου. Λοιπόν, ήταν πολύ καλό. Αλλά ένα μάτς μάγκες και θα τελειώσει το βίντεο μας. Λοιπόν, κάτσε να το βάλω πάρα μάκια. Και θέλω. Αυτό ήθελα. Μόνο να του πω μπράβο, που το μπράβο είναι τα παλαμάκια. Λοιπόν, μερικές φορές είναι και ειρωνικά τα παλαμάκια στο Free Fire, αλλά εγώ δεν τα κάνω πως όντως ήταν καλός. Λοιπόν, όχι ο τύπος έχει μάσκα που μας βλέπει. Το παιδί είχαμε σωτ με το συνεδράκι μας. Σπόμαρ της Glue, αυτός σηκώνει report, αλλά δεν θα το κάνω επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Μπράβο στο φίλο μου. Εντάξει, είναι πρώτος επειδή έχει 2 kills και έχει πιο πολύ μισά, πιο πολύ damage έχεις κάνει, αλλά δεν πειράζει. Εγώ θέλω απλά να κερδίσουμε, δεν θέλω να έχει πιο πολύ τέτοια ο καθένας. Μπορεί να έβγαλε τον ένα κατευθείαν. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο, όχι, μην το φας το φίλο μου. Πρέπει να φάει το φίλο μου.
Θα γίνουμε από εδώ χωριά της. Still on cooldown. Μπράβο. Είναι πολύ καλός ο φίλος μου. Τέλος πάντων, πάμε να τους κερδίσουμε όλους. Γιατί μπορούμε. Ο φίλος μου έχει βήματα. Και σε λίγο θα έχει και πιου. Need equipment. Έλα φίλε, το έχεις. Βασικά είναι 2-1, λίγο δύσκολο, αλλά οκ, πιστεύω. Εσύ αυτός είναι καλός με τα δίκλη, γιατί δεν βάζει δίκλη. Όχι, δεν τρόπο δέχτηκες πιο πολύ. Ωραίος. Για 8 HP, μπρο. Για 8 HP, ρε φίλε. Ω, τι δες. Πάμε. Τους έχουμε θερήσει. Εγώ κάναμε κάτι περίεργα πραγματάκια. Και μετά πάμε. Μπορώ τους έσκασα. Όχι. Μπορώ να τον έχω σπαμάρα το φίλο μου. Μπορώ να τους περάσει έτσι άμα συνεχίσουμε εδώ. Οκ. Θέλετε tryhard, οκ, μάλλον. Μπρο, τώρα θα φάτε τόσο άσχημο tryhard. Οκ, μπρο, εγώ είμαι κοντινός και αυτός μου είναι μακρινός. Πάρτε το ρε. Μην διάλογο. Το σκέφτεται, ωραίος. Και το σνάιπερ. Γάμο το. Μόνο δεν σου βρω. Αχ, λίγο δύσκολα μας βλέπω τώρα. Όχι ρε.
sorry. Ξαναστείλε κούκλα για σου πω. Όχι ρε. Πάω να βοηθήσω. Yes. Φάγαμε τον έναν. Τώρα διπλό δεν μας έχει. Πρέπει να το υπολογίσω καλά. Εκεί. Και εδώ πιστεύω στο φίλο μου. Όχι ρε. Μπράβο. Μια σφαίρα είναι. Λογικά ο αντίπολος είναι μια σφαίρα. Λογικά πάντα. Πάμε. Ωραίος. Ωραίος. Εν τω μεταξύ αυτός με τα μπλε γιατί δεν έκανα κάτι δεν ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Πάμε ρε φίλε. Μπράβο. Το αξίζει μπράβο. Μάγκες, αυτό το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!